γίνονται κάποια έργα στο προαύλιο του Δημοτικού Σχολείου μας. Ας πάμε να δούμε λοιπόν. Βλέπω και τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Τάσο Νεόλιατζη. Βλέπω την πετονιέρα. Έχω τον κύριο αντιδήμαρχο κοντά μου. Τάσο, βλέπω κάτι έργα εδώ. Πες μας καμιά κουβέντα. Κοίταξε, ήταν ένα αίτημα των δασκάλων, του διευθυντού, των σύλλογων γονέων και δαιμόνων, έτσι ώστε τα παιδιά μας κάθε πρωί στην προσευχή να είναι σε ένα χώρο που αξιοπρεπές. Είχε αυτός ο χώρος υποδοχής και της προσευχής ήταν από τότε που είχε γίνει το σχολείο. Μας ζητήθηκε και επειδή είμαστε πάντα κοντά στα σχολεία μας, δίπλα, πήρα την απόφαση να υλοποιήσω αυτό που μου ζήτησε. Το αίτημά τους. Άλλο και κάτι είδα μέσα εκεί έγινε, μέσα στο κτίριο. Γίνονται πράγματα τα οποία είναι αναγκαία, παραμελημένα πράγματα. Είμαστε πάντα κοντά στους μαθητές μας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Αντιδήμαρχε. Ας δούμε λοιπόν. Είναι εδώ όπου στέκονται τα παιδιά κάθε πρωί για την προσευχή. Πέφτει το τσιμέντο. Βλέπουμε εδώ και ώρα το Παναγία μου. Μόνο φάτσες μου πέφτει. Τώρα ξεκίνησε να πέσει. Θα το δούμε και όταν ολοκληρωθεί έχουμε και το διάδρομο εδώ που βγαίνει στην έξοδο. Θα σηκωθεί ο διάδρομος. Θα δούμε λοιπόν και το τέλος.
ελέγχουμε τα πάντα, Αντώνη. Ο πρόεδρος είναι μαζί μας. Τελείωσε. Μην φοβάσαι τίποτα. Θα αρχίσω. Αντώνη, κάτω με το παστάρι μετά. Να μην φαίνεται διαφορετικό όμως. Γούρινε, Κώστα, κάτι θα γίνει. Κάτι θα γίνει. Ένα καλό να Παρόντες βέβαια και ο αντιδήμαρχος με τον πρόεδρο του. Μια χαρά είναι. Θα κατεβάσουμε τώρα για να κατεβαίνουμε. Πάμε προς το φινάλι λοιπόν. Αντώνη, ξέρεις ποια είναι η δικιά μου γνώμη τώρα? Εκείνο εκεί το ξυλάκι να το έβγαζες, να το κάνεις και το έτσι εδώ. Αυτό είπα εδώ την Δικιά μου γνώμη, ναι. θέλει έτσι. Ωραία, εγώ λέω αυτό να το βγάλει. Εκείνο και με το χώμα θα μπει, δεν πήρα. Δηλαδή πιο... Να μην έρχονται Τι άλλο θα δω, κατεβαίνει μετά να πατάει, αν έχεις καλοπάτι εδώ. Ναι, και ανεβαίνοντας ρε παιδί μου, το ίδιο πράγμα είναι. Ωραία, έτσι γλυκά, μια χαρά είναι. Έτσι, πρόεδρε, επί του έργου, έτσι. Πώς, παίζουμε. Μπάλα δεν είναι. Μας πες κάς κουρκούλης λάκι εδώ το καλοκαίρι που θα έρθει. Και ποιος τον πληρώνει, Μας πες κάς κουρκούλης. Και μετά θέλει αποζημίωση. Αποζημίωση θα είναι Βαρβάτη. Άντε, γεια. Ευχαριστούμε. Για πέρα, πάμε. Για το πιτάκι αυτό. Αλλά τώρα ξέρεις τι, να βάλουμε εδώ. Κάτσε να δω εγώ, ρε.